Παιδιά, καλησπέρα. Είμαι ο Γιώργος από την Αθήνα. Κάτσε να πάρουμε εδώ πέρα το τέτοιο, το κλαράκι. Είναι πολλά. Δεν πειράζει. Θα μιλήσω για τις σχέσεις. Θα δώσω και μία τεχνική επανασύνδεσης. Θα τη δώσω λίγο πιο μετά για τις σχέσεις των ανθρώπων. Καθημερινά μιλάμε, παιδιά, τα οποία μου λένε ότι πέφτουν συνεχώς στις ίδιες σχέσεις, ότι τα ξαναβρίσκουν με τους συντρόφους, συνεχώς δημιουργούνται τα ίδια προβλήματα, συνεχώς δημιουργούνται οι ίδιες καταστάσεις. Η προηγούμενη μου σχέση είναι η ίδια με την σχέση που φτιάχνω τώρα, είναι η ίδια με την σχέση η οποία θα φτιάξω μετά. Αυτό είναι πάρα πολύ απλό και σημαίνει γιατί εγώ ο ίδιος δεν έχω αλλάξει και ελκύω αυτούς τους συγκεκριμένους ανθρώπους, ελκύω αυτά τα συγκεκριμένα προβλήματα, ελκύω συγκεκριμένα συναισθήματα, ελκύω συγκεκριμένες καταστάσεις, ελκύω συγκεκριμένες εμπειρίες, ελκύω συγκεκριμένες πληροφορίες. Οπότε η εξέλιξή μου είναι στάσιμη, είμαι σε ένα στάσιμο επίπεδο. Οι εμπειρίες που έρχονται στις σχέσεις δεν αλλάζουν, παραμένουν στο ίδιο ακριβώς επίπεδο, πάνω κάτω δηλαδή είναι οι ίδιες με τις εμπειρίες των προηγούμενων σχέσεων, οπότε σημαίνει ότι λειτουργώ σε ένα συγκεκριμένο μοτίβο, με συγκεκριμένες αντιλήψεις, δεν έχω αλλάξει καθόλου το πρόγραμμα μέσα στο υποσυνείδητό μου και όπως έχουμε πει το πρόγραμμα αλλάζει μέσα από τη συνήθεια, μέσα από την επανάληψη, μέσα από τον προγραμματισμό υποσυνείδητου, μέσα από τον διαλογισμό, μέσα από τις ασκήσεις συναισθηματικής ανάτασης, μέσα από τον τρόπο που συμπεριφέρομαι, από τον τρόπο που σκέφτομαι, από τον τρόπο τον οποίο νιώθω. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με το προγραμματάκι του υποσυνείδητου, έχουν να κάνουν, παιδιά, με το πρόγραμμα της αλλαγής της προσωπικότητας. Και η προσωπικότητα αλλάζει. Αλλά πρέπει να είμαι συνειδητός, να συνειδητοποιήσω ποια είναι τα θέματά μου και έτσι να αρχίσω να τα αλλάζω. Ένας εύκολος τρόπος για να αλλάξει από κάπου που μάλλον που μπορώ, από το σημείο το οποίο μπορώ να ξεκινήσω για να αλλάξω το υποσυνείδητό μου, είναι η παρατήρηση. Δηλαδή παρατηρώ ουσιαστικά τις συμπεριφορές μου καθημερινά, παρατηρώ ουσιαστικά τις σκέψεις μου, τα συναισθήματά μου, πώς επαναλαμβάνω καθημερινά όλα αυτά τα πράγματα μέσα στη σχέση μου ή και σε ατομικό επίπεδο. Και εκεί αντιλαμβάνομαι τι πρέπει να αλλάξω. Είναι η παρατήρηση, είναι πάρα πολύ όμορφη, γιατί σε κάνει να αποστασιοποιείσαι και να βλέπεις τα πράγματα απ' έξω, εξωτερικά, σαν ένας τρίτος, έτσι. Σημαντικό κομμάτι είναι, το βράδυ, παραδείγματος χάρη, που θα πάω για ύπνο, να κάτσω να γράψω. Ποιες ήταν αυτές οι συμπεριφορές σήμερα οι οποίες δεν με εξυπηρετήσανε κάπου, δεν με εξελίξανε. Και πώς μπορώ αυτές τις συμπεριφορές, αυτές τις συνήθειες, τις επαναλήψεις, πώς μπορώ να τις αλλάξω, πώς μπορώ να τις πάω σε άλλο επίπεδο. Σας αγαπάω και σας στέλνω την αγάπη μου. Ο λόγος που φτιάχνω τα βιντεάκια είναι για να βοηθάω τους ανθρώπους να διευρύνουν τη συνειδητότητά τους. Είναι για την διεύρυνση της συνειδητότητας του πλανήτη. Είναι για τη διεύρυνση της αγάπης στον πλανήτη. Είναι για την διεύρυνση της αγάπης στην ανθρωπότητα. Και η αγάπη εκφράζεται και με αυτόν τον τρόπο, παιδιά. Με τον τρόπο της αλλαγής. Ότι έχω καταλάβει πλέον ότι θέλω να αλλάξω, θέλω να πάω σε ένα άλλο επίπεδο, θέλω να πετάξω, θέλω κάθε μέρα να είμαι στο συννεφάκι μου, θέλω κάθε μέρα να είναι μήνας του μέλητος. Και μπορώ να το πετύχω αυτό, μπορώ να το φτιάξω, γιατί όλα τα φτιάχνω εγώ, όλα τα υλοποιώ εγώ, όλα τα φτιάχνω όπως θέλω. Η σκέψη μου, το συναίσθημά μου και οι πράξεις μου είναι αυτές που διαμορφώνουν την προσωπικότητά μου και την καθημερινή μου πραγματικότητα. Συνήθως αυτό που συμβαίνει είναι ότι οι εξωτερικοί παράγοντες της καθημερινής μου πραγματικότητας είναι αυτές που ουσιαστικά διαμορφώνουν την προσωπικότητά μου, δηλαδή είμαι πλέον θύμα αυτών των καταστάσεων εδώ και πάρα πολλά χρόνια και έχουν φτιάξει μια συγκεκριμένη προσωπικότητα μετά από πάρα πολλά χρόνια, μετά από 40 χρόνια, πραγματικά χάρη για μένα λέω που είμαι 40 χρονών. Και αυτά τα προγράμματα από επιστημονικές έρευνες, αν τα μέχρι τα 35 χρόνια έχουν σχηματίσει
συγκεκριμένες συνήθειες, συγκεκριμένες καταστάσεις και έχουν δημιουργήσει έναν συγκεκριμένο άνθρωπο με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Τώρα αυτό για να αλλάξει θέλει, όπως ανέφερα, αυτά που ανέφερα πριν, είναι πάρα πολύ σημαντικά για να αλλάξει, για να αλλάξουν τα πράγματα, έτσι. Για να αλλάξεις την προσωπικότητά σου. Τώρα μέσα στις σχέσεις, όταν λοιπόν επαναλαμβάνεις τα ίδια προβλήματα, δεν πρόκειται να αλλάξεις. Μέσα σε μια σχέση η ευγένεια είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό, μια πάρα πολύ σημαντική θεϊκή ποιότητα. Ευγένεια είναι ο Θεός, ευγένεια χρειάζεται να είμαστε και εμείς στη σχέση μας, χρειάζεται και εμείς να είμαστε με τον εαυτό μας. Αρχικά είμαι ευγενικός με τον εαυτό μου, πώς του συμπεριφέρομαι, πώς σκέφτομαι για εμένα, πώς πράττω, πώς νιώθω, πώς καθημερινά με βάζω μέσα στην κοινωνία, με βάζω μέσα στη ζωή. Με χτυπάω στον τοίχο, με κρίνω, δημιουργώ δράματα, δεν με εμπιστεύομαι. Είμαι σε ένα πάρα πολύ χαμηλό σημείο αυτοεκτίμησης, σε ένα πάρα πολύ χαμηλό σημείο αυτοπεποίθησης. Όλα αυτά επηρεάζουν ουσιαστικά εμένα και μετά επηρεάζουν και τη σχέση μου. Γιατί όταν λείπουν αυτές οι ποιότητες από μέσα μου, πώς μπορώ να φτιάξω μια σχέση η οποία να έχει σεβασμό, να έχει ομορφιά, να έχει καλοσύνη, να έχει ευγένεια. Να έχει όλες αυτές τις υψηλές, τις θεϊκές ποιότητες που έχει ο Θεός μέσα του. Και έρχονται δύο άνθρωποι, παραδείγματος χάρη, και μπαίνουν σε μια σχέση και λείπει η ευγένεια, λείπει η καλοσύνη, λείπει ο σεβασμός. Αυτή η σχέση δεν μπορεί να εξελιχθεί. Για σκεφτείτε το λιγάκι. Πώς μπορούν να εξελιχθούν τέτοιες σχέσεις? Ή βλέπετε ζευγάρια μετά από κάποια χρόνια τα οποία μιλάνε όπως. Μιλάνε πάρα πολύ άσχημα, πάρα πολύ με μεγάλη αγένεια ο ένας τον άλλον. Ουσιαστικά είναι η έλλειψη σεβασμού προς τον εαυτό, έτσι. Οπότε πώς αυτή η σχέση θα είναι όμορφη, θα είναι καλή? Πρέπει ουσιαστικά και τα δύο μέλη της σχέσης να αντιληφθούν, να καταλάβουν πώς λειτουργούν αυτές οι ενέργειες, πώς λειτουργούν αυτές οι ενέργειες ουσιαστικά αρχικά μέσα μας και μετά μέσα στη σχέση και πώς δεν μπορούν να εξελίξουν τη σχέση, δεν μπορούν να κάνουν κάτι, να δώσουν κάτι όμορφο, δεν μπορούν να δώσουν αγάπη. Μετά υπάρχει σεβασμός στην ομιλία. Πώς μιλάς, τον σέβεσαι τον άλλον? Πώς μιλάς για τον σύντροφό σου, στους υπόλοιπους ανθρώπους? Πώς εκφράζεσαι? Πώς εκφράζεσαι για τον σύντροφό σου όταν είσαι σε μια παρέα? Δίνω παραδείγματα τώρα, έτσι. Τα οποία μπορείτε να τα δείτε. Τις δικές μου τις ανασφάλειες προσπαθώ να τις εξελίξω, προσπαθώ να αρχίσω να τις βλέπω και να τις φτιάξω. Ή τις ουσιαστικά τις προβάλλω μέσα στη σχέση μου και δημιουργώ συνεχώς προβλήματα στη σχέση μου. Είμαι απότομος, είμαι αγενής, όπως είπα και πριν. Όλες αυτές είναι οι ποιότητες οι οποίες πέφτω ξανά στις σχέσεις. Πέφτω ξανά, πέφτω ξανά, πέφτω ξανά, πέφτω ξανά, γιατί εγώ ο ίδιος δεν σέβομαι τον εαυτό μου και ο ίδιος δεν έχω ακτινοβολήσει αυτές τις ποιότητες μέσα μου. Και βλέπουμε πάρα πολλά παιδιά τα οποία θέλουν να κάνουν επανασύνδεση. Εγώ είμαι σύμφωνος με την επανασύνδεση, αλλά και δεν είμαι κιόλας. Υπάρχουν τεχνικές άπειρες για να κάνουμε επανασύνδεση, οι οποίες λειτουργούν. Οι οποίες δουλεύουν με αγάπη και δουλεύουν για το καλό. Αλλά παρατήρησε τα προβλήματα που είχες στις σχέσεις σου και σκέψου γιατί δημιουργηθήκαν αυτά τα προβλήματα. Γιατί δημιουργηθήκαν για κάποιους συγκεκριμένους λόγους δικούς σου και δικούς του. Ωραία. Και χωρίσατε για ένα συγκεκριμένο λόγο και θα ήσασταν μαζί. Δεν θα χωρίζατε αν ήταν να ήσασταν μαζί. Γιατί παραδείγματος χάρη ένα ζευγάρι αυτή την εποχή την οποία ζούμε που οι ενέργειες είναι πάρα πολύ δυνατές. Η συνειδητότητα ανεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα στον πλανήτη μας. Υψηλή συνειδητότητα. Χρειάζεται να πάρουν από κοινού μια απόφαση και να πούνε, ξέρεις τι, εμείς οι δύο θα εξελιχθούμε. Θα φτιάξουμε τη ζωή μας, θα την κάνουμε πιο όμορφη. Και έλα να εξελιχθούμε μαζί, να βάλουμε το καλύτερό μας, να βάλουμε την αγάπη μας. Να βάλουμε το πιο όμορφο το οποίο έχουμε μέσα μας και από εκεί να κάνουμε τη σχέση μας να πετάξει. Να ακτινοβολήσει και κάθε μέρα να είμαστε ευτυχισμένοι, κάθε μέρα να είμαστε χαρούμενοι. Κάθε μέρα να είμαστε στο μήνα του μέλητος, κάθε μέρα να είμαστε πάνω στο συννεφάκι μας. Κάθε μέρα να πετάμε. Τα λέω έτσι, τα λέω όμορφα, γιατί έτσι χρειάζεται να είναι, παιδιά. Αυτό χρειάζεται. Χρειάζεται ο άνθρωπος και μετά χρειάζονται και σχέσεις. Όμορφες σχέσεις, αγαπημένες. Γεμάτες ομορφιά. Και όταν ο ένας θέλει να εξελιχθεί και ο άλλος είναι στάσιμος και δεν θέλει να εξελιχθεί, αυτός που θέλει να εξελιχθεί ή θα τον παρασύρει ή θα φύγει.
Γιατί πλέον δεν θα μπορεί να είναι σε μια τέτοια σχέση. Ένας άνθρωπος που είναι σε πάρα πολύ υψηλή κατάσταση συναισθηματικά δεν μπορεί να μείνει με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σε χαμηλή κατάσταση συναισθηματική. Ή ένας άνθρωπος ο οποίος αρχίζει και ανεβάζει το επίπεδο της συνειδητότητάς του δεν μπορεί να είναι με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σε ένα πάρα πολύ χαμηλό επίπεδο συναισθηματικά και δεν θέλει να εξελιχθεί. Μπορεί να τον παρασύρει. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Αλλά όπως έχουμε πει, δεν είσαι εδώ για να αλλάξεις κανένα. Ο καθένας παίρνει τα μαθήματά του και ο καθένας εξελίσσεται από μόνος του. Μόνος σου εξελίσσεσαι. Μόνος σου παίρνεις την απόφαση ότι θα αλλάξεις τον τρόπο ζωής σου. Μόνος σου παίρνεις την απόφαση ότι θα αλλάξεις τις συνήθειές σου. Μόνος σου παίρνεις την απόφαση ότι θα λάμπεις καθημερινά και θα είσαι γεμάτος αγάπη, γεμάτος ομορφιά. Είναι πάρα πολύ όμορφα όλα αυτά να τα ξέρουν οι άνθρωποι και να ξέρουν τι σχέσεις δημιουργούν. Και να μην πέφτουν συνεχώς στις ίδιες σχέσεις. Ξεφύγετε από αυτό το κομμάτι, παιδιά. Δεν έχει να σας προσφέρει κάτι. Μόνο δυστυχία και προβλήματα. Παρατηρήστε το δικό σας τον εαυτό και από εκεί αρχίστε να εξελίσσετε τον εαυτό σας. Και ξέρετε ότι μην προσπαθείτε να βρείτε μια σχέση για να μπείτε μέσα σε μια σχέση για να είστε ευτυχισμένοι, για να είστε χαρούμενοι. Δεν πρόκειται να συμβεί αυτό. Αν είσαι μόνος σου σε μια κατάσταση χαμηλή συνειδησιακά, αν είσαι μόνος σου σε ένα χαμηλό επίπεδο της συνείδησης, αποτραβήξου και άρχισε να δουλεύεις με τον εαυτό σου. Δεν πρόκειται μια σχέση να σου φτιάξει το συνειδησιακό σου επίπεδο, να σε εξελίξει, να σε κάνει να νιώσεις όμορφα. Όχι. Δεν πρόκειται να συμβεί αυτό εφόσον δεν είσαι καλά μόνος σου. Χρειάζεται να αρχίσεις να δουλεύεις με τον εαυτό σου, να είσαι καλά μόνος σου και μετά να φτιάξεις μια όμορφη σχέση με έναν όμορφο άνθρωπο που θα είναι στο περίπου πάνω κάτω επίπεδο συνειδησιακά με το δικό σου. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Έτσι δουλεύουν οι ενέργειες. Απλά πραγματάκια. Και θα δώσω την τεχνική επανασύνδεσης. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη τεχνική. Παίρνετε δύο κινητά. Το ένα κινητό είναι το δικό σας, το άλλο κινητό είναι το υποτιθέμενο κινητό, το οποίο είναι του συντρόφου σας που θέλετε, ή του πρώτου συντρόφου σας που θέλετε να κάνετε επανασύνδεση, ή ενός ατόμου που θέλετε να επικοινωνήσει μαζί σας. Δεν χρειάζεται να είναι ένα άτομο το οποίο είναι μόνο για επανασύνδεση. Έτσι, η τεχνική δουλεύει και με άλλους ανθρώπους στη ζωή μας. Μπορεί να είναι για τη δουλειά, μπορεί να είναι φίλος μας, μπορεί να είναι αδερφός μας. Έτσι, μπορεί να θέλουμε κάποιος άνθρωπος συγκεκριμένος να επικοινωνήσει μαζί μας. Ωραία. Δουλεύει και σε άλλες περιπτώσεις, όχι μόνο για επανασύνδεση. Απλά επειδή πολλά παιδιά ζητάνε τεχνικές επανασύνδεσης, γι' αυτό τη δίνω. Παίρνετε το ένα κινητό λοιπόν, παίρνετε και το άλλο κινητό. Το ένα είναι δικό σας, το άλλο το κινητό είναι το άλλο κινητό. Το δικό σας το όνομα, το μήνυμα. Το βράδυ το κάνετε αυτό πριν κοιμηθείτε. Γράφετε το συγκεκριμένο μήνυμα. Γράφετε το συγκεκριμένο μήνυμα από το άλλο κινητό. Παραδείγματος χάρη, εγώ είμαι ο Γιώργος και θέλω να μου στείλει μήνυμα η Γιάννα. Λέω ένα παράδειγμα. Η Ιωάννα. Και γράφω. Από το άλλο το κινητό, όχι από το δικό μου. Ιωάννα. Γεια σου Γιώργο μου, τι κάνεις, καλησπέρα, πώς είσαι. Και στέλνω από το κινητό της Ιωάννας στο δικό μου κινητό, στο Γιώργο. Και στέλνω αυτό το μήνυμα. Αυτό λοιπόν, παιδιά, αρχίζει το υποσυνείδητο, κάθεστε και το κοιτάτε για 3 με 5 λεπτά και αρχίζει το υποσυνείδητο μέσα και το αποτυπώνει, προγραμματίζεται, ουσιαστικά γίνεται ένας προγραμματισμός. Το κάνετε όμως το βράδυ αυτό πριν κοιμηθείτε. Η Ιωάννα έστειλε σε μένα στο Γιώργο. Ωραία. Είναι πάρα πολύ απλή τεχνική. Λειτουργεί αυτή η τεχνική, αν με ρωτάτε, την έχω δουλέψει με πολλά παιδιά. Έτσι, όλες αυτές τις τεχνικές λειτουργούν, είναι ενέργειες, νόμος της έλξης. Με αγάπη το κάνετε αυτό πάντα. Με αγάπη, όμορφο συνέστημα αγάπης. Η αγάπη, η πρόθεση και το συνέστημα είναι αυτά που δημιουργούν την πραγματικότητα στη ζωή μας. Νόμος της έλξης, τα ξέρετε όλα αυτά, τα έχω πει σε πάρα πολλά βιντεάκια. Δοκιμάστε το. Κοινοποιήστε το βίντεο στα social media για να απλώσουμε τη γνώση, να αρχίσει να γνώσει. Να πηγαίνει σε όλους τους ανθρώπους, σε όλη την ανθρωπότητα και να αρχίσουμε να εξελισσόμαστε όλοι μαζί και να γίνουμε ένα μεγάλο σύνολο ευτυχίας, χαράς, ομορφιάς. Ελεύθερη συνεισφορά στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην περιγραφή θα βρείτε πληροφορίες, θα βρείτε το κινητό μου, στείλτε μου τα μηνύματά σας, στείλτε μου την αγάπη σας, πάρτε με τηλέφωνο για να δουλέψουμε μαζί. Προγραμματισμός υποσυνείδητου. Προγραμματίζουμε τη ζωή μας, το προγραμματίζουμε το μυαλό και τη ζωή έτσι όπως θέλουμε. Τυχερά παιχνίδια, επανασύνδεση σχέσεων, προσέλκυση ιδανικού συντρόφου. Όλα αυτά τα δουλεύουμε πάρα πολλά παιδιά και υπάρχουν αποτελέσματα παιδιά. Είναι εκπληκτικό, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυθονία, αγάπη, ευημερία, χαλάρωση,
να νιώθω καλά με τον εαυτό μου, όλα αυτά μπορούμε να τα προγραμματίσουμε. Έτσι. Στείλτε μου το μήνυμά σας, πάρτε με τηλέφωνο να αρχίσουμε να δουλεύουμε μαζί για να έχετε αποτελέσματα σύντομα στη ζωή σας. Θα με βρείτε. George Condy στο Facebook. Condy George Athens στο Instagram. George Condy στο Facebook ξανά. Ομάδα Συνδυσιακής Εξέλιξης στο Facebook. Επίσης θα με βρείτε και εκεί πέρα. Like and subscribe στο κανάλι μου στο YouTube. Ενεργοποιήστε το καμπανάκι. Ανεβάζω κάθε μέρα βιντεάκια. Έτσι είναι εξαιρετικά, είναι όμορφα τα βιντεάκια, είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Είναι για να απλώσουμε την αγάπη, για να εξελίξουμε τη συνειδητότητά μας. Είναι για τη διεύρυνση της συνειδητότητας στον πλανήτη και στους ανθρώπους. Σας αγαπάω από το υπέροχο δάσος. Την καλησπέρα μου. Σας στέλνω την αγάπη μου. Είστε υπέροχοι, είστε καταπληκτικοί. Να είμαστε, παιδιά.